Εδώ έχει γίνει χαμός. Κλειτήκαμε μέσα στο ασανσέρ. Κλειτήκαμε τα ασανσέρ. Έχουμε σκάσει ήδη. Και εδώ μας βρίζει ο αδελφός μου. Και έχει δίκιο απόλυτο. Μα γιατί τι έχεις αγοράκι, δεν να πάτε να δείτε μικρή εσύ. 75 είμαι μαλακά. 75 και εσύ πόσα είσαι? 82, 4. 85, 150, 160. Και εσύ είσαι? Τώρα μετράμε το βάρο. 100, 260. Πες 90. 350. Ναι, μαλάκα. Θα σηκώνει. Ναι, κάνουμε. Ο Μίμης πήγε τελευταίος. Χωρίς ο Μίμη βγαίναμε 394 και χωρίς 400. Μακί. Την πυροσβεστική την πήρατε? Παναγιώτη έπαθε, αφού έρχεται πυροσβεστική, βαριούνται τώρα να δουλεύσουν, πάνε αργά. Καλά, θα φας μια πουτσα τώρα πάνω κάτω. Είπε. Θα φας μια ψωλία πάνω Γιατί? από τον πατέρα σου. Πήγα. Ξέρεις τι είναι το ωραίο τώρα που θα βγεις έξω και θα βγεις στον αέρα. Τι είπε. Κάβλα λέει, είναι έξω, είναι κάβλα. Κλάσε. Θα πάμε ήτρε. Κλάσε, τώρα να την γαμίσαμε.